στην επιβεβαίωση όλων όσων είχαμε πει πριν μερικές ημέρες, ότι δηλαδή ο Γάλλος πρόεδρος Εμμανουέλ Μακρόν τραβάει το σκηνή και ετοιμάζει εκστρατεία στην Ουκρανία, προχώρησε πριν από λίγη ώρα ο επικεφαλής της Ρωσικής Υπηρεσίας Εξωτερικών Πληροφοριών, Σεργέι Ναρίσκιν, αποκαλύπτοντας ότι η ρωσική πλευρά έχει στη διάθεσή της πληροφορίες ότι ο Μακρόν ετοιμάζει ένα εκστρατευτικό σώμα που αρχικά θα αποτελείται από 2.000 άνδρες. Αυτό αναφέρουν ρωσικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία γράφουν πως συνεχίζοντας ο Σεργέι Ναρίσκιν είπε ότι η σημερινή ηγεσία της Γαλλίας αδιαφορεί για το θάνατο των απλών Γάλλων, όπως επίσης και για τις ανησυχίες που έχουν εκφράσει οι Γάλλοι στρατηγοί. Με απλά λόγια, ο Γάλλος πρόεδρος Εμμανουέλ Μακρόν ρίχνει λάδι στη φωτιά με μια πρωτοφανής κίνηση που μπορεί να προκαλέσει ακόμα και έναν καταστροφικό τρίτο παγκόσμιο πόλεμο, και δοκιμάζοντας φυσικά την υπομονή του Ρώσου Προέδρου Βλαντιμίρ Πούτιν, γράφοντας στα παλιά του τα παπούτσια την πλειοψηφία του γαλλικού λαού, την πλειοψηφία των κομμάτων της Γαλλικής Βουλής, αλλά και τους ίδιους τους Γάλλους στρατηγούς που είναι αντίθετοι σε μια τέτοια κλιμάκωση. Θα μπορούσε μάλιστα κάποιος να πει ότι ο Μακρόν τρελάθηκε, είναι άκρος επικίνδυνος και πως πρέπει άμεσα να απομακρυνθεί από την εξουσία προτού να είναι πολύ αργά. Τώρα, όσον αφορά το τεχνικό ζήτημα της αποστολής των Γάλλων στρατιωτών στην Ουκρανία, τα ρωσικά δημοσιεύματα κάνουν λόγο για το φόβο που υπάρχει ότι μια τόσο σημαντική στρατιωτική μονάδα δεν θα μπορέσει να μεταφερθεί αθόρυβα στην Ουκρανία και να σταθμεύσει εκεί. Έτσι, ολόκληρη αυτή η μονάδα θα γίνει ένας νόμιμος στόχος που θα έχει μάλιστα την απόλυτη προτεραιότητα στις επιθέσεις που θα διεξάγουν οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις. Με απλά λόγια, οι Ρώσοι θα φροντίσουν να τους εξοντώσουν με συντριπτικά χτυπήματα. Γι' αυτό, λίγο νωρίτερα, υπήρξαν φυσικά ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες από τη Βουλγαρία, που μετέδωσε Ρωσίδα δημοσιογράφος ότι αρχικά οι Γάλλοι θα σταλούν στη Βουλγαρία και από εκεί με φορτηγά οχήματα θα μεταφερθούν στην περιοχή της Οδυσσού. Αυτή λέγεται ότι θα είναι η πρώτη τοποθεσία που θα εγκατασταθούν. Η γνωστή σε όλους μας Οδυσσός.